ποτήρι του Τσίπρου για να ψηφίσει. Είναι και λίγο. Αφήνεις και το τιμόνι βέβαια. Εσύ δεν κάνεις πλάκα, εγώ νόμιζα κάνεις πλάκα. Οίδε! Ωραίο σκηνικό να πούμε. Πού πάμε? Νομίζω πάμε καλά. Κοίταζε και για καμιά αρκούδα. Να, αυτή ξέρεις που θα βγουν. Πού? Κάτω εκεί. Βλέπεις και τον δρόμο αριστερά. Ναι, κομματόδρομο. Α, ήδη φαίνεται νομίζω κάτι εκεί, όχι? Όχι, όχι, είναι μέσα. Είναι στο να είναι πίσω. Ωραίο μέρος. Από εκεί θα βγουν, εκεί θα πάμε όσο περιμένουμε. Θα πάμε κι εμείς προς τα μέσα. Εκεί έχει πάρα πολλούς κυνηγούς τώρα, δεν ξέρω. Την έχουν ανοιχτεί, μάλλον. Είναι ο δρόμος που Αυτό πάει. είναι σαν τη διαφήμιση. Αυτό πάει για Καλονία. Καλονία. Κοίτα και λίγο μπροστά εσύ, μην τα σου φέρεις αριστερά. Λίγο σκληρή, έχει πέτρα. Αυτό το κομμάτι. Se di amarla ti vien la voglia, basta prenderla per la mano e ti sembra di andare lontano. Lei ti guarda con un sorriso, non credevi che il paradiso fosse solo lì al primo piano. Ξεκλήθηκαμε λίγο. Κάτω και ένα ενδιαφέρει το βασιλείο. Πού? Α, φαίνεται ρε. Βλέπεις, κάτω. Κάτσε να το δω. Ναι, το είδα. Κάνεις ζούμε. Το είδα ρε. Έβγα. Εγώ το έκανα στην Πώς Φοβάστε ρε, το στάμος, όποιος έμεινε να τον τραβήξει με τα δόντια. Και πώς θα φύγει αφού έχει πάρα. Α, πολύ λίγο πράγμα. Αυτό το ποτάμι θέλω το... Βέβαια δεν θα το περάσουμε, θα δούμε τώρα πως είναι, θα τους περιμένουμε εδώ. Πάμε και κάτι να δούμε φωτογραφία.
αν σταματάμε Βασίλη. Πού είναι η μπάρα μου πίσω? Πρόσεχε το κοτρώνει εδώ. Πού είναι η μπάρα? Πονάει πολύ ρε. Σκοπιά, ήλιο. Γιαννέλος ακούει. Έλα, δεν μου λες ποιος, Μιχάλης είσαι? Δεν μου λες, εδώ πέρα έχει μπάρα από τους κυνηγούς κλειστή, έχετε κλειδιά? Είστε τρελοί ρε. Όπα! Καλώς στον Ορεσίβιο. Κάτσε. 7 λεπτά μ' άρεσαν. Κάτσε. Εσύ περπάτησες 7 λεπτά. Τι έγινε φίλε μου? Ωραία, τέλεια. Όλα καλά. Είναι λαντρόβερα, άμα το δεις, φτιαγμένο μέχρι εκεί και έπαιξε μέσα στο νερό. Μπήκε νερό στην μηχανή. Άγγες, φεύγουμε. Σάκη. Σάκη, έχεις μπλοκάρει το δρόμο, Πάμε, Σάκη. Πολύ καθαρό το έχεις ρε.